Αν νομίζεις ότι όλες οι βαλίτσες είναι ίδιες, τότε ξανασκέψου το. Έχουμε τη νέα σειρά σκληρές βαλίτσες της Forecast με τη νέα σχεδίαση και τα έξτρα χαρακτηριστικά. Τι λέτε, πάμε να τις δούμε? Με νέα σχεδίαση σε σχήμα μπαούλο για μεγαλύτερη χωρητικότητα. Ενισχυμένες γωνίες μεταλλικές και πολλαπλές χειρολαβές. Με υποδοχή για smartphone αλλά και θύρα USB για σύνδεση με powerbank. Στο πίσω μέρος διαθέτει υποδοχή για παγούρι ή μπουκαλάκι νερό. Πάμε να τις δούμε και εσωτερικά. Η βαλίτσα χωρίζει στα δύο και έχει πολλές θήκες για οργάνωση ταξιδίου. Από τη μία πλευρά περιορίζεται με το ύφασμα και έχει βοηθητικές στικούλες αλλά και τσέπη στεγανή. Από την άλλη πλευρά περιορίζουμε με το διχτάκι, όπου μέσα θα βρούμε αποσπόμενες θήκες κατανομής ρούχων. Με 4 διπλές περιστρεφόμενες ρόδες αλλά και αθόρυβες γιατί έχουν μαλακό περίβλημα. Χειρολαβή και στο κάτω μέρος για να σηκώνεται εύκολα. Τακάκια και στο κάτω μέρος αλλά και στο πλάι. Βοηθητικούς γάντζους στο πλαϊνό μέρος για να κρεμάμε και το μαξιλαράκι. Κλειδαριά TSA με αριθμητικό συνδυασμό για ασφάλεια. Διατίθενται σε 3 μεγέθη, μεγάλη, μεσαία και μικρή χειραποσκευή και σε πολλές αποχρώσεις που θα τη βρεις άμεσα διαθέσιμη στο κατάστημά μας αλλά και στο e-shop playfulbags.gr.